Πάμε να δούμε κάτι άλλο τώρα, κυρίες και κύριοι. Να καλησπέρισω στο στούντιο την κυρία Κατερίνα Χαρίση και την κυρία Έλενα Κρικώνη, οι δύο δικηγόρους της πόλης. Κυρία μου, σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας εδώ. Και εμείς σας ευχαριστώ. Λοιπόν, είστε εδώ για να μιλήσουμε για τη διαμεσολάβηση. Εδώ έχουμε έναν θεσμό δικαστικό, προδικαστικό, αν μπορεί να πει κανείς, θα μου πείτε εσείς ακριβώς τη λέξη, που ίσχυε από το 10, αλλά πλέον γίνεται υποχρεωτικός. Λοιπόν, κυρία Χαρίση, να ξεκινήσουμε με εσάς. Τι είναι η διαμεσολάβηση? Η διαμεσολάβηση είναι κάτι εντελώς καινούριο. Αφορά κυρίως τις διαφορές μεταξύ ιδιωτών, οι οποίοι γίνονται δικαστές στην πραγματικότητα. Παραλείπεται εντελώς το στάδιο του δικαστηρίου. Η απόφαση, η συμφωνία των δύο μερών, των πέντε μερών, αυτών που έχουν διαφωνία, είναι δικαστική απόφαση, την οποία ο διαμεσολαβητής καταθέτει στο πρωτοδικείο και είναι εκτελεστή. Αυτό σημαίνει ότι με ένα πάρα πολύ μικρό κόστος... Πόσο είναι το κόστος, να πούμε το κόστος? Το κόστος είναι για διαμεσολάβηση 100 ευρώ την ώρα, 170 ευρώ ελάχιστη αμοιβή, 250 ευρώ στο δίωρο, αλλά αυτό είναι το τέλος. Και είναι και τα έξοδα των δικηγόρων, γιατί είναι και η παρουσία των δικηγόρων αναγκαστική. Αν λάβουμε υπόψη μας τα παράβολα και τα στάδια των δικαστηρίων, τον μεγάλο χρόνο, 5, 7, 11 χρόνια είχαμε εμείς εδώ με την κυρία Κρικώνη αυτοκινητική, η οποία θα μπορούσε να έχει κλείσει σε 5 μέρες. Το κέρδος είναι πάρα πολύ μεγάλο για τον πολίτη. Είναι πολύ μικρό το κόστος, πολύ ταχύς ο χρόνος, πολύ μεγάλο το κέρδος. Είναι η θεωρία win-win, δηλαδή η απόφαση δεν βγαίνει από το διαμεσολαβητή, βγαίνει από τις δύο πλευρές, δηλαδή καταλήγουν σε την εκλογήκευση της αντιδικίας. Της διαφοράς τους. Τι θέλει ο καθένας. Αυτή η απόφαση όμως που θα βγάλουν για πρώτη φορά, όχι για πρώτη φορά, αυτός ο νόμος ισχύει από το 10, αλλά δεν ήταν αναγκαστικός. Τώρα, επειδή είναι αναγκαστικός, θα καταλάβουν σιγά-σιγά και οι πολίτες ότι μπορούν μόνοι τους να λύνουν τις διαφορές τους χωρίς την παρέμβαση του δικαστή. Καθόλου. Μάλιστα. Και να έχουν εκτελεστεί δικαστική απόφαση. Κυρία Κρικώνη, τι θα συμπληρώνατε σε αυτό που λέει, σε αυτά που λέει η κυρία Χαρίση για τη διαμεσολάβηση? Εγώ θα συμπλήρωνα ότι είναι μια διαδικασία που εφόσον ο νομικός κόσμος τη γνωρίσει και οι πολίτες εξοικειωθούν μαζί της, θεωρώ ότι θα την επιλέγουν ακόμα και σε μη υποχρεωτικές διαφορές. Να πάμε λίγο να δούμε τις υποθέσεις που αφορά η διαμεσολάβηση. Είναι αστικό δίκαιο, έτσι? Είναι αστικό δίκαιο. Είναι όλο το αστικό? Όχι, όχι. Δεν ποιες υποθέσεις αφορά η διαμεσολάβηση? Καταρχήν, σε ποιες υποθέσεις δηλαδή, σε ποιες διαφορές? Καταρχήν εξαιρούνται οι διαφορές που έχει ο ιδιώτης με το δημόσιο. Αυτές εξαιρούνται ρητά. Εξαιρείται ρητά το διαζύγιο, φυσικά. Εξαιρείται πλέον και οι εργατικές διαφορές, ενώ στο προσχέδιο του νόμου υπήρχαν και κάποιες εργατικές διαφορές, αυτές εξαιρούνται. Οι οικογενειακές είναι μέσα, τα λοιπά θέματα, επιμέλειες, επικοινωνίες, διατροφές. Πάμε σε αυτά τώρα που αφορούν στη διαμεσολάβηση. Ποια είναι, δώστε μου μερικά παραδείγματα που αφορούν στη διαμεσολάβηση. Τράπεζες, ΡΕΗ, οικονομικές διαφορές μεταξύ ιδιωτών, διαφορές απαμοιβές, αυτοκινητικά. Αν δεν είναι θανατηφόρα, δηλαδή αυτές τα μικρά πράγματα, αλλά ξέρετε τι γίνεται. Κάθε φορά που εμείς οι δικηγόροι καταθέτουμε ένα αίτημα, ξέρουμε και τον πυρήνα του. Δηλαδή, μπορεί να καταθέτουμε μια αγωγή αποζημίωση για συκοφαντική δυσφήμιση 200.000 ευρώ αποζημίωση και να ξέρουμε ότι θα πάρουμε 10. Δηλαδή, αυτό το οποίο το γνωρίζουμε είναι και το αντικείμενο της διαμεσολάβησης. Δηλαδή, η διαμεσολάβηση είναι το κομμάτι που ξέρουν και τα δύο μέρη μέσα σε ποιο πλαίσιο μπορούν να συμφωνήσουν. Και να συμφωνήσουν άμεσα, σε μία μέρα. Να σας ρωτήσω τώρα, γιατί είπατε ότι το κόστος τελικά είναι χαμηλότερο από την προσφυγή στη δικαιοσύνη. Πόσες υποθέσεις, στις 10 υποθέσεις που θα υπάρξει διαμεσολάβηση, πόσες εκτιμάτε, υπάρχει κάποια έρευνα, πόσες εκτιμάτε ότι μπορούν να λυθούν στη διαμεσολάβηση από αυτές τις 10? Μπορεί να γίνει μια εκτίμηση ή γνωρίζετε κάποια έρευνα? Αν οι δικηγόροι, δεν θέλω να κάνω έρευνα, η διαμεσολάβηση για την Ελλάδα, η διαμεσολάβηση λειτουργεί στην Αμερική,
σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι αναγκαστική και στην Ιταλία, γιατί και η Ιταλία είναι κάπως έτσι... Δικομανής. Σαν εμάς πιο... Τους αρέσουν οι διαφορές με τους γύρω τους. Εγώ θεωρώ ότι αν τη στηρίξουν δικηγόροι, εμείς δηλαδή, γιατί εγώ δικηγόρος είμαι και η κυρία Κρικό δικηγόρος είναι, αν στηρίξουν τη συμφωνία οι δικηγόροι, τη διαμεσολάβηση οι δικηγόροι, αν δεν ζητάν δηλαδή να χορηγούν οι διαμεσολαβητές απλώς πρακτικό αποτυχίας και μπούμε στην ουσία της διαμεσολάβησης, πιστεύω ότι θα λύνεται το 90% των διαφορών. Το 99%. Μάλιστα. Πάντως ο δικηγορικός κόσμος σε αυτή τη φάση, οι δικηγορικοί σύλλογοι, τουλάχιστον ο δικηγορικός σύλλογος Ιωνίων που εγώ γνωρίζω, είναι αντίθετος σε αυτό. Στην υποχρεωτικότητα αυτού και λέει ότι δυσκολεύει η προσφυγή του κόσμου στη δικαιοσύνη. Σοβαρά μιλάτε. Αυτό λέει υποχρεωτικό... η νέα πρόεδρος, η κυρία Νάκα. Η κυρία Νάκα. Και μιλώ σοβαρά. Την οποία την συμπαθώ και πάρα πολύ. Μάλλον δεν έχει αντιληφθεί ότι από το 10 ισχύει η διαμεσολάβηση και κανένας δεν προσέφυγε στη διαμεσολάβηση διότι δεν ήταν υποχρεωτική. Και ένα από τα λίγα θετικά που έχω να καταλογίσω στην κυβέρνηση αυτή είναι ότι αντελήφθη ο υπουργός ότι αν δεν γίνει υποχρεωτική δεν θα ισχύσει ποτέ. Να ισχύσει σημαίνει ότι όταν θα έχετε μία διαφορά που θα πάει τελικά στο δικαστήριο, η απόφασή σας θα βγει σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, όχι σε 10 χρόνια. Γιατί πάρα πολύ σκαρταδούρα, πάρα πολλές διαφορές που μπορούν να λυθούν μεταξύ των ιδιωτών θα φύγουν μέσα από τη διαμεσολάβηση. Και αν μπορώ να προσθέσω κάτι. Κυρία Γκρικόνη, σας εμείς έχουμε εδώ την εμπειρία από τα Γιάννενα που στην ουσία προσδιορίζουμε κάποιες υποθέσεις, το αργότερο σε ένα χρόνο προσδιορίζεται για αρχή, ας πούμε. Να σκεφτούμε λίγο τι γίνεται στην Αθήνα, όπου προσδιορίζονται οι δικάσιμοι μετά το 2020. Για μια απλή διαφορά, έτσι, που μπορεί να λυθεί. Και το 30. Ναι, δηλαδή φτάνουμε τόσο μακριά που πλέον δεν υπάρχει, δεν ξέρουμε τι γίνεται μέχρι τότε, αν υπάρχει ο πελάτης, αν υπάρχει ενδιαφέρον ακόμα για την υπόθεση. Ενώ εδώ με τη διαμεσολάβηση προσέρχονται τα μέρη, βγάζουν τη συμφωνία τους, κατατίθεται στο δικαστήριο, αποκτά ισχύ εκτελεστού τίτλου και την άλλη μέρα είναι εκτελεστή. Κύριε Δόκα, εγώ θα ήθελα να σας προτείνω κάτι. Επειδή στα Γιάννενα είμαστε οι δημοσιολογητές 14. Εσείς είστε τώρα πιστοποιημένες διαμεσολαβητρίες, έτσι. Χρειάζεται μια πιστοποίηση τέλος πάντων για να μπορεί κάποιος, όχι μόνο ο δικηγόρος, να κάνει το διαμεσολαβητή. Όχι, μπορεί να κάνει διαμεσολάβηση, να κάνει δηλαδή να πάρει το πτυχίο αυτό. Οποιοδήποτε έχει πανεπιστημιακό. Πτυχίο. Αυτό κάνει τους συναδέλφους σας, κυρία Χαρίση, εκτιμάτε να αντιδρούν? Είναι και ένα σημείο που κάνει τους δικηγόρους συναδέλφους σας να αντιδρούν στην υποχρεωτικότητα της διαμεσολάβησης? Όχι, οι συνάδελφοι αντιδρούν διότι τους αρέσει αυτή η ανσυνδικία, οι πολλές αναβολές, οι οποίες πληρώνονται κιόλας και το χρήμα που βγαίνει λίγο-λίγο, όπως το ανέκδοτο με το δέντρο, με αυτό σε σπούδασα, θα το ξέρουν πάρα πολύ. Οι συνάδελφοι πρέπει να καταλάβουν ότι θα κερδίσουν πάρα πολύ χρήμα από τη διαμεσολάβηση, γιατί το αποτέλεσμα θα είναι άμεσο. Αλλά εγώ θα ήθελα να σας προτείνω, επειδή οι διαμεσολαβητές είμαστε 12 σε όλα τα Γιάννενα, μέχρι αυτή τη στιγμή. Ναι, μέχρι αυτή τη στιγμή, και δεν είναι κάτι κλειστό. Εγώ, κύριε Ντόκα, επειδή πρέπει, δεν είναι τι θα πει ο δικηγόρος πλέον. Είναι τι θα πει το μέρος, δηλαδή ο αντίδικος, ο πελάτης. Το είπατε και πριν, έχει σημασία αυτό. Αν θα θέλατε, θα μπορούσατε μία φορά την εβδομάδα να καλείτε έναν από την ένωσή μας, των διαμεσολαβητών, και να αναλύει μερικά επιμέρους ζητήματα. Το οικογενειακό, τη σχολική διαμεσολάβηση. Είναι ενδιαφέρον αυτό που μου λέτε. Γιατί υπάρχει οικογενειακή διαμεσολάβηση, ποινική διαμεσολάβηση, σχολική διαμεσολάβηση για τη βία μεταξύ των παιδιών. Που δεν χρειάζονται όλες αυτές οι υποθέσεις, τέλος πάντων, να πηγαίνουν στη δικαιοσύνη και να εκκρεμωδικούν για πολλά πολλά χρόνια. Και να σας πω και κάτι. Ναι. Αυτό ακούγεται λογικό. Εντάξει, το είπα και στο δικηγορικό σύλλογο και δεν θέλω να παρεξηγηθώ. Αλλά σας λέω ειλικρινά, δεν ξέρεις σε ποιο δικαστή θα πέσεις κάθε φορά. Έχω πολύ μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στον εαυτό μου και σε δύο έμπειρους συναδέλφους μου από ό,τι έχω
σε έναν τυχαίο άνθρωπο που χειρίζεται δεκάδες υποθέσεις ταυτόχρονα και είναι ένας απόφυτος νέος πολίτης χωρίς δικαστών, χωρίς να έχει εντρυφήσει τη ζωή και την καθημερινότητα. Ακούω την άποψη. Σας αξιολογείτε, κυρία Κρικώνη. Τι θα λέγατε, κλείνοντας σιγά-σιγά αυτή τη δημοσιογραφία? Θα έλεγα... Να ξαναπώ, εσείς είστε πιστοποιημένοι διαμεσολαβήτριες. Η διαδικασία είναι ανοιχτή. Ναι. Αφορά όλους τους απόφοιτους τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Μπορεί ο καθένας να κάνει διαμεσολάβηση. Ναι, κλείνοντας, κύριε Κρικώνη. Ως προς αυτό το κομμάτι που είπατε ότι ίσως αντιδρούν οι δικηγόροι, διότι μπορεί ο Δεν είναι μόνο οι δικηγόροι που μπορούν να κάνουν διαμεσολάβηση, ναι. Λοιπόν, καταρχήν έχουν να προσφέρουν και οι άλλοι άνθρωποι σε συγκεκριμένου είδους διαφορές και είναι στο χέρι των μερών ποιον διαμεσολαβητή θα επιλέξουν. Εάν επιλέξουν έναν διαμεσολαβητή, ο οποίος μπορεί να είναι ο άνθρωπος καθηγητής ή γυμναστής ή οτιδήποτε, μπορεί να τον θεωρούν κατάλληλο για την υπόθεσή τους. Δηλαδή, επιλέγει το μέρος των διαμεσολαβητών. Έχει και ένα κοινωνικό ενδιαφέρον αυτό που λέτε τώρα. Όχι, εννοώ ότι. Και με τη φύση της υπόθεσης. Ναι, και αν διαφωνούν τα μέρη για το διαμεσολαβητή, θα προσφύγουν στην Κεντρική Επιτροπή Διαμεσολαβητών και θα τους ορίσει διαμεσολαβητή, οπότε θα έχουν όλα τα ηχέγγυα της αμεροληψίας. Κλείνοντας, η ταχύτητα και η οικονομία είναι τα δύο βασικότερα. Όταν λέμε ταχύτητα, αντιλαμβάνεστε τι θα πει να πληρώνεστε από θανατηφόρο τροχαίο μετά από 12 χρόνια. Να, ναι, είναι η δικαιοσύνη αρχή πολύ, έτσι. Είναι πολύ. Επειδή έχει πολλές υποθέσεις. Άρα εσείς λέτε και πιο φθηνή θα είναι η προσφυγή στη δικαιοσύνη και πιο γρήγορη. Να. Όχι πολύ πιο γρήγορη, θα είναι άμεση. Σε διάρκεια εβδομάδος το μέγιστο. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία μου. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε και κάνοντας πράξη αυτό που μου προτείνατε, κυρία Χαρίση. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Πάμε σε κάτι άλλο τώρα, κυρίες και κύριοι. Στη Θεσσαλονίκη έκοψε την πρωτοχρονιάτικη πίτα η Πανελλήνια Ομοσπονδία Πολιτιστικών Συλλόγων Βλάχων. Η Θεσσαλονίκη αυτό το διάστημα.